Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας εξηγήσουμε εδώ στην ταράτσα μου, που για 15 συνεχή χρόνια παράγω τα λαχανικά της οικογένειάς μου, μία ευεργετική δυνατότητα των ενεργών μικροοργανισμών της τεχνολογίας των EM, τα EM κεραμικά, τα οποία έχουν ευρεία χρήση και χρησιμοποιούνται παγκόσμια, καθώς και στην Ελλάδα εδώ και 20 χρόνια. Έχουμε ήδη δηλαδή πελάτες μας και φίλους μας που μπορούν να μας πούν πάρα πολύ καλά λόγια για το αποτέλεσμα των κεραμικών αυτών. Τα κεραμικά αφορούν κυρίως τη βελτίωση της ποιότητας του νερού μας. Είναι πολύ γνωστό από τους γονείς μας και από τους παππούδες μας ότι προσπαθούσαν πάντα να πάνε να πάρουν νερό από κάποια πηγή. Σήμερα είναι πολλές πηγές γνωστές, όπως η πηγή των Δελφών και άλλες πηγές σε διάφορες βουνοκορφές που απλοί άνθρωποι, χωρίς να γνωρίζουν τίποτα επιστημονικό όσον αφορά για το νερό, πηγαίνουν και παίρνουν αυτό το νερό. Είναι νόστιμο, λένε πολλοί, χωνεύει εύκολα. Έτσι λοιπόν το κεραμικό μας βελτιώνει, εάν χρησιμοποιηθεί στο νερό μας, τη δομή αυτή του νερού και το κάνει πάλι σαν να είναι ένα νερό που βγήκε κατευθείαν από την πηγή. Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ, τοποθετείται στα ποτήρια μας και στα μπουκάλια μας για να έχουμε αυτή την ευεργετική ιδιότητα του νερού της πηγής. Υπάρχουν διάφορα σχήματα, μπορείτε να δείτε στο διαδίκτυο τα διάφορα σχήματα που υπάρχουν, που είναι της ιδίας αξίας και της ιδίας ποιότητας που χρησιμοποιούνται για το νερό, καθώς επίσης και το αλεύρι που γίνεται, δεν είναι αλεύρι, είναι η σκόνη αυτών των κεραμικών, η οποία και αυτή χρησιμοποιείται ευρύτατα για κατασκευές και για τα φυτά. Σήμερα λοιπόν θέλουμε επίσης να σας τονίσουμε ότι μπορείτε να αποθηκεύετε το νερό. Και το νερό, επειδή θα αποκτήσει την ιδιότητα της πηγής, δηλαδή θα έχει ένα σωστό οξυδοναγωγικό δυναμικό, γιατί αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο του νερού, αυτό το νερό μπορεί να τοποθετηθεί σε δεξαμενές, σε πηγάδια, όπως έχουμε εμείς σε ένα δοχείο που θέλουμε να το διατηρήσουμε για 6 μήνες, ας πούμε, το νερό, να το τοποθετήσουμε εδώ σε αυτό το δοχείο μας ή σε οποιοδήποτε δοχείο, οποιοδήποτε μέγεθος, και βάζουμε την ανάλογη ποσότητα των κεραμικών μέσα στα δοχεία, μέσα στο νερό που έχουμε να επεξεργαστούμε. Μπορούμε να το βάλουμε στα ποτιστήρια μας, μπορούμε, όπως είπα προηγουμένως, να το βάλουμε στις δεξαμενές, γιατί το φαινόμενο της διατήρησης του νερού θα το δείτε και στην ποιότητα της παραγωγής των λαχανικών σας, διότι ενώ βελτιώνεται το οξυδοναγωγικό δυναμικό του νερού, γίνεται δηλαδή σαν της πηγής, το νερό βοηθάει ώστε τα φυτά να πάρουν τις θρεπτικές ουσίες που τους έχετε δώσει. Επίσης, έχουμε παρατηρήσει μελισσοκόμοι μας που το βάζουν σε βαρέλια, διότι οι μέλισσες δεν έχουν δυνατότητα να πάνε σε κάποια ριάκια, γιατί η μέλισσα είναι το πιο καθαρό ζώο του πλανήτη, να πάει σε ριάκια να πάρει το νερό της, να πιει το νερό της, και οι μελισσοκόμοι αναγκάζονται και το βάζουν σε βαρέλια. Είναι καλό να τοποθετείτε αυτό το κεραμικό μέσα στα βαρέλια και μπορεί ο μελισσοκόμος να κάνει και το πείραμα, να βάλει μερικά βαρέλια με το κεραμικό και μερικά όχι. Και θα διαπιστώσει ότι η μέλισσα που ξέρει τη διαφορά και την ποιότητα του νερού, την αναγνωρίζει, θα πάει να πιει νερό από το βαρέλι που υπάρχουν τα κεραμικά. Αυτή λοιπόν είναι η λύση. Αφού δεν μπορούμε στις πόλεις να πάρουμε κεραμικά και να φέρουμε λοιπόν το νερό της πηγής στο σπίτι μας. Η θεωρία τώρα, θα σας πω και μια θεωρία που είναι πολύ γνωστή σε όλους σας, η θεωρία της μνήμης του νερού. Το νερό στην πορεία του, για να έρθει στον τόπο της άντλησής του, περνάει από διάφορα σημεία. Εκεί συλλέγει μνήμες. Αυτές οι μνήμες μπορεί να είναι μνήμες από φυτοφάρμακα, από τοξικά φάρμακα, από οτιδήποτε έχει ψεκαστεί στον πλανήτη, και αυτές οι μνήμες υπάρχουν στο νερό και δημιουργούν, ίσως και χωρίς να υπάρχει το πρόβλημα χημικό πρόβλημα στο να χρησιμοποιούμε το νερό, υπάρχει αυτή η μνήμη. Βέβαια αυτό το θέμα
δεν έχει αποδειχθεί επιστημονικά σε τέτοιο βαθμό ώστε να είμαι θα βέβαιη και να σας παρουσιάσω μια επιστημονική μελέτη. Όμως υπάρχει η θεωρία της μνήμης από τη γνωστή ομοιοπαθητική. Σήμερα η ομοιοπαθητική έχει επικρατήσει σε όλη τη γη και υπάρχουν άνθρωποι που υποστηρίζουν ότι έχουν θεραπευτεί από αυτή την μέθοδο. Τι κάνει η ομοιοπαθητική? Απλά χρησιμοποιεί τη μνήμη του νερού. Έτσι λοιπόν τα κεραμικά, αφού έχουν τη δυνατότητα να επηρεάζουν αυτή τη μνήμη προς το καλό, να κάνουν δηλαδή τη μνήμη ξανά στην αρχή που βγήκε το νερό, χωρίς καμία μνήμη δηλαδή, από την πηγή του βουνού. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα πολύ ωφέλιμο συμβάν που θα ωφελήσει πάρα πολύ την υγεία μας πίνοντας αυτό το νερό. Γνωρίζουμε όλοι ότι πρέπει να πίνουμε πολύ νερό ημερησίως για να μπορεί το νερό να λειτουργήσει στο σώμα μας σαν αντιοξυδωτικό φάρμακο, γιατί το νερό στην ουσία είναι ένα φάρμακο. Είναι ένα δώρο το οποίο χωρίς αυτό δεν μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος. Τώρα θα σας δείξω πώς θα βάλουμε τα κεραμικά, απλά μέσα στο... μπορώ να επιλέξω το σχήμα. Θα σας δείξω εδώ πώς θα βάλουμε, απλά εδώ έχουμε γεμίσει το δοχείο μας με νερό και ρίχνουμε μέσα αυτά τα κεραμικά. Θα βάλουμε το καπάκι και αυτό το νερό, επειδή δεν αφήνουμε να μπει και σκόνη μέσα, θα είναι χρήσιμο για πολλούς μήνες. Στην υγειά σας. Σας εύχομαι υγεία και χαρά και ευτυχία. Καταπληκτικό νερό. Δοκιμάστε το.